μπορεί και να δολοφονήθηκε ακόμα και σε εξωτερικό χώρο. Ομολόγησε ο σύζυγος της 20χρονης ότι εκείνος είναι ο δολοφόνος. Για την στιγερή δολοφονία της εγκύου στη Θεσσαλονίκη. Κοίταται νεκρή μετά από πυροβολισμούς που δέχτηκε από τον πρώην σύντροφό της. Που στραγγαλίστηκε η 43χρονη ιδιοκτήτριά του από τον ίδιο της δοσύζυγο. Από την άγρια εμψυχροδολοφονία της Άννας Κρούσε και του βρέφους της στη λεκάνη Καβάλας. Στη Θεσσαλονίκη είχαμε μία ακόμα γυναικοκτονία. Σκοτώνει με καραμπίνα την 24χρονη ενδιαστάση σύζυγό του στη Μυτιλήνη. Στον εισαγγελέα οδηγήθηκε ο 25χρονος που ομολόγησε ότι σκότωσε τη σύντροφό του μέσα σε διαμέρισμα. Δεν πρέπει να αποκτήσει ιδιαίτερη και ξεχωριστή νομική κατοχήρωση. Για μια ακόμη φορά έχουμε μπροστά μας έναν ποινικό λαϊκισμό από την πλευρά, από ορισμένες πλευρές μιας κάποιας αριστεράς, για να μην το βάλω στο τσουβάλι, το οποίο δεν έχει κανένα πρακτικό νόημα. Είναι για μια ακόμη φορά μια δίθεν ευαισθησία, διθενιά σε επίπεδο ποινικού αυτή η συζήτηση. Ναι. Γυναικοκτονία. Ναι. Έρχεται ο Guardian, χθεσινό δημοσίευμα, το οποίο λέει μία δολοφονία κάθε μήνα στην Ελλάδα. Είναι ο καιρός η Ελλάδα να αναγνωρίσει τον όρο γυναικοκτονία. Και αυτό το λέει ο Guardian τώρα.